Το Ranger V1 της Zappos είναι ένα μαχαίρι σχεδιασμένο για σκληρή χρήση, μέγιστη αντοχή και ανθεκτικότητα. Η λεπίδα του είναι κατασκευασμένη από 80 CRV2, ένα υψηλής ποιότητας ανθρακούχο ατσάλι, γνωστό για την εξαιρετική του αντοχή στη φθορά, την κορυφαία συγκράτηση ακμής και την ελαστικότητά του. Αυτό σημαίνει ότι παραμένει κοφτερό για μεγάλο χρονικό διάστημα, ενώ αντέχει σε σκληρή χρήση χωρίς να σπάει ή να φτύρεται εύκολα. Θερμική του επεξεργασία προσφέρει άριστη σκληρότητα άνω των 60 HRC, αλλά ταυτόχρονα κρατά την ελαστικότητά του, αποτρέποντας θράψεις και ρογμές. Προφίλ drop point σε συνδυασμό με το flat grind προσφέρει απίστευτη ικανότητα κοπής και μέγιστη διατμητική ικανότητα. Ιδανικό για bushcraft, επεξεργασία ξύλου, προετοιμασία τροφής και κυνηγητική χρήση. Το σατίν φινίρισμα όχι μόνο προσθέτει κομψότητα, αλλά προστατεύει το ατσάλι από οξύδωση και καιρικές συνθήκες. Η λαβή από φυσικό ξύλο φράξου προσφέρει εξαιρετική εργονομία και άνετο κράτημα, ενώ η συμμετρική σχεδίαση προσφέρει πολλαπλές λαβές για απόλυτο έλεγχο σε κάθε εργασία. Ένα τέτοιο μαχαίρι απαιτεί μια θήκη αντάξια της ποιότητάς του. Το Ranger V1 συνοδεύεται από χειροποίητη δερμάτινη θήκη από αγελαδίσιο δέρμα. Σχεδιασμένη για τέλεια εφαρμογή στη ζώνη, προσφέρει ασφαλή και γρήγορη πρόσβαση στο μαχαίρι. Το Ranger V1 δεν είναι απλώς ένα μαχαίρι. Είναι το εργαλείο που θα έχεις πάντα μαζί σου, έτοιμο να ανταπεξέλθει σε κάθε δοκιμασία. Αν ψάχνεις ένα αξιόπιστο, καλοσχεδιασμένο και πανίσχυρο μαχαίρι επιβίωσης, τότε το βρήκες. Διαθέσιμο τώρα στο armyaction.gr.